Επιστροφή στη συζήτηση που έχουμε με τον κύριο Κυριάκο Χαρακίδη, τον υποψήφιο δήμαρχο Δράμας και επικεφαλής της παράταξης Πόλη και Ζωή. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, τελευταία μέρα της επίσημης προεκλογικής περίοδου εν ώψη του δεύτερου γύρου των αυτοδιοικητικών εκλογών. Κύριε Χαρακίδη, πριν το διάλειμμα είχαμε σταματήσει σε κάποιες θύελες. Κάνατε αναφορά εσείς σε θύελες. Επίσης, είχαμε συζητήσει στις στηρίξεις που υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Αν εσείς ζητήσατε στήριξη, για ποιο λόγο σας υποστηρίζουν και οι τρεις βουλευτές του νομού. Εσείς κάνατε αναφορά και στον κύριο Παπαδόπουλο, τον υποψήφιο δήμαρχο Δράμας, με τον οποίο θα αναμετρηθείτε. Οι παρατάξεις σας αναμετρηθούν στο δεύτερο γύρο των εκλογών. Και σε κάποιες φωτογραφίες που, όπως είπατε εσείς, βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα, όπως είπατε εσείς, προσπάθησαν κάποιοι να χωθούν για να βγουν φωτογραφίες με τα κομματικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και με τον υποψήφιο εκ νέου περιφερειάρχη και νυν περιφερειάρχη, τον Χρήστο το Μέτριο. Ο λόγος σας είπα πολλά μαζί πάλι. Όχι, δεν είπατε πολλά, γιατί εδώ τα λέει η εικόνα. Εκεί τα έλεγε ο ήχος, εδώ τα λέει η εικόνα, νομίζω. Μια εικόνα δεν είναι χίλιες λέξεις, αλλά μια εικόνα αποδυναμώνει, αν θέλετε, το επιχείρημα ή αυτά που ανέφερε πριν ο κύριος Παπαδόπουλος στην ραδιοφωνική του συνέντευξη που δείξατε, ότι ο Χαρακίδης, ο Κυριάκος, ψάχνει τις στηρίξεις και περιφέρεται, δεν ξέρω πώς ακριβώς το είπε, για να πάρει κάποια στήριξη. Δεν έμεινε κανένας που δεν ζητήσατε στήριξη. Και είπα εκεί. Ο ζητιάνος της στήριξης, μήπως είστε, κύριε Χαρακίδη? Και δεν το ξέρω. Λοιπόν, αλλά ήμουν αυτός ο οποίος είπε και λέει και επιβεβαιώνει ξανά τα λεγόμενά του, ότι αν υπάρξει ένα κόμμα το οποίο θα έρθει και θα βγει και θα πει, να πει, δεν θέλω να βγάλει χαρτί, να βγει ένα κόμμα και να πει ότι ο Κυριάκος ο Χαρακίδης ζήτησε τη στήριξη του κόμματος, εγώ θα αποσύρω την υποψηφιότητά μου και άρα ο κύριος Παπαδόπουλος θα είναι δήμαρχος από σήμερα. Αλλά αυτό όμως που βλέπω είναι ακριβώς το αντίθετο. Βλέπω έναν υποψήφιο δήμαρχο που κατηγορεί τον συνυποψήφιο ή τον αντίπαλο υποψήφιο δήμαρχο να το πράττει μάλιστα on camera. Εγώ λέω και αν το πούνε και χωρίς να υπάρχει εικόνα θα παραιτηθώ. Εδώ το βλέπουμε στην κάμερα να προσπαθεί να φωτογραφηθεί και να περάσει ότι αυτό είναι το μήνυμα, ότι εγώ είμαι νεοδημοκράτης, η Νέα Δημοκρατία στο νομό παίρνει 37-38%, άρα όλοι οι νεοδημοκράτες πρέπει να έρθετε και να με στηρίξετε, γιατί εγώ είμαι το κόμμα και εγώ εκφράζω το κόμμα, αφού φρόντισα μετά τους ανέμους που έσπηρα και αποδεκάτησα τον κύριο Μαμψάκο, αφού κατακρίμνησα τον κύριο Μαμψάκο από τη θέση την οποία ήτανε, τώρα εγώ είμαι το κουμάντο της πόλης και της Νέας Δημοκρατίας, άρα ελάτε και ψηφίστε με. Αυτό είναι. Έτσι μεταφράζεται. Αυτό βλέπω εγώ και μεταφράζω στην εικόνα. Λοιπόν, άρα δεν πρέπει να μιλάει για σκηνή στο σπίτι του κρεμασμένου ο κύριος Παπαδόπουλος, γιατί η εικόνα το διαψεύδει. Εγώ από πουθενά δεν στήριξα στήριξη, δεν ζήτησα στήριξη και είμαι εδώ για να δηλώσω για άλλη μια φορά στους Δραμινούς και στις Δραμινές. Μην ακούτε κανέναν, ακούστε την καρδιά σας, τη συνείδησή σας και προχωρήστε. Μην ακούτε κανέναν. Είναι λάθος να σας μεταφέρουν πράγματα και εσείς να τα υιοθετείτε, να τα ασπάζετε και να πηγαίνετε στην κάλπη χωρίς να εκφράζετε την προσωπική σας άποψη. Βάλτε το χέρι στην καρδιά σας και προχωρήστε. Βάλτε το χέρι στην καρδιά για τη Δράμα, για τα παιδιά μας και για τα εγγόνια μας. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο δεν χρειάζεται ο τόπος μας. Άλλωστε, όπως είπαμε και πριν, ο κύριος Παπαδόπουλος σας είπε ότι ο κύριος Χαρακίδης στηρίζεται και από τους τρεις βουλευτές. Άρα, ο κύριος Χαρακίδης ενώνει τη Δράμα, άρα η Δράμα πρώτη 24 θα έχει μία φωνή βροντερή για να διεκδικεί παντού, στην περιφέρεια, στην κεντρική κυβέρνηση και στην Ευρώπη. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό και το ζητούμενο. Για άλλη μια φορά ευχαριστώ τον κύριο Παπαδόπουλο για την τοποθέτησή του. Με έβγαλε και από τη δύσκολη θέση να εξηγώ ότι δεν είμαι με κανένα κόμμα, ότι δεν στηρίζουμε από κανένα κόμμα, αλλά στηρίζουμε από τους Δραμινούς. Το γιατί με τον Κυριάκο θα το ρωτήσω πιο μετά, προς το τέλος της εκπομπής μας, που ήταν, θα λέγαμε, και το κυρίαρχο ίσως σλόγγαν της προεκλογικής ή ένα από τα κυρίαρχα. Θα ήθελα όμως να μείνουμε λίγο εκεί στις θύελες.
Τι έγινε με τις παρατάξεις, με επικεφαλής τον Χριστόδουλο Μαμσάκο και τον Γιώργο Παπαδόπουλο? Κάτι πήγατε να πείτε έτσι και ειδικά. Νομίζω ότι έκανα κάποια αναφορά ότι όταν βασίζεις την προεκλογική σου περίοδο με το να κατηγορείς συνέχεια τον αντίπαλό σου, ή αν θες τη δεξαμενή την οποία θες να πάρεις όσο γίνεται περισσότερους ψήφους, περισσότερη εκλογική δύναμη, εν πάση περιπτώσει, και ακολουθείς αυτήν την τακτική, αυτή η τακτική είναι μονόδρομος μετά. Γιατί ξαφνικά, ναι μεν παίρνεις το αποτέλεσμα της πρώτης Κυριακής για να περάσεις το δεύτερο γύρο, αλλά ο δεύτερος γύρος έχει πολλά αγκάθια και είναι κακοτράχαλος και δεν μπορεί σήμερα να πας και να επιζητείς από τη Δευτέρα να σε στηρίξουν η παράταξη του κυρίου Μαμσάκου. Έχουν βγει τουλάχιστον 3-4 στελέχη για να επικοινωνούν, για να πάρουν τις στηρίξεις ή και επιζητούν τη στήριξη του κυρίου Μαμσάκου προκειμένου να διασωθεί ο κύριος Παπαδόπουλος. Αλλά με τέτοιες τακτικές και με τέτοιες δηλώσεις νομίζω ότι δεν μπορεί να το πετύχει αυτό που θέλουν όλοι οι πολίτες και η παράταξη του κυρίου Μαμσάκου, νομίζω, γιατί το ενώνουμε τη δράμα, ήταν ζητούμενο της παράταξής του. Εδώ ο Κυριάκος ο Χαρακίδης κατά δήλωση του κυρίου Παπαδόπουλου έχει ενώσει τη δράμα ήδη. Άρα το σύνθημα έγινε πράξη και πάμε όλοι μαζί από 1η του 24 να πάμε τη δράμα μπροστά. Αυτό που λέει ο Κυριάκος ο Χαρακίδης, να πάμε με τον Κυριάκο, πάμε μόνο με τον Κυριάκο και πηγαίνουμε τη δράμα μας μπροστά, και να είστε σίγουροι γι' αυτό εδώ. Εγώ να μείνω σε κάτι ακόμα. Σίγουρα ο μεγάλος χαμένος αυτής της εκλογικής αναμέτρησης στο Δήμο Δράμας ήταν ο συνδυασμός, η παράταξη του νυν δημάρχου, του Χριστόδουλου Μαμσάκου, που έκοψε τρίτη το νήμα αυτή η παράταξη. Αυτό το κακό εκλογικό αποτέλεσμα, και επίσης να τονίσω ότι ο κύριος Μαμσάκος με φοβερή αξιοπρέπεια έκανε εκείνο το βράδυ τις δηλώσεις αποδεχόμενος το εκλογικό αποτέλεσμα. Πιστεύετε ότι το κακό αυτό εκλογικό αποτέλεσμα για την παράταξη ενώνουμε τη δράμα και τον Χριστόδουλο Μαμσάκο, φταίτε εσείς, η δική σας παράταξη, ή φταίει η παράταξη επανεκκίνηση για τη δράμα του Γιώργου Παπαδόπουλου? Κοιτάξτε να σας πω, η παράταξη δική μας, νομίζω ότι και οι αυτοί που δεν μας ψήφισαν μιλούν με τα καλύτερα λόγια για την προεκλογική μας τακτική, για όλη τη στάση μας την προεκλογική. Η παράταξη Πόλη και Ζωή κράτησε μια στάση υποδειγματική, όχι απλά στα λεγόμενα με πολιτισμό υψηλού επίπεδου, αλλά στην κυριολεξία είχε ένα υψηλό επίπεδο πολιτικού πολιτισμού, δεν αναλώθηκε σε καμία των περιπτώσεων σε τακτικές οι οποίες ποτέ δεν το έχει κάνει άλλωστε, να δουλεύει υπόγεια, υποχθόνια, με λάσπη και με συκοφαντίες. Δεν το έκανε, δεν θα το κάνει. Ήμασταν η παράταξη των χαμηλών τόνων, προκληθήκαμε και δεν απαντήσαμε. Ήμασταν αυτοί που φτάσαμε στην πρώτη Κυριακή με αυτήν την τακτική και πήγαμε και περάσαμε μετά το αποτέλεσμα της πρώτης Κυριακής στη δεύτερη Κυριακή με αυτήν τη μικρή διαφορά την οποία υπάρχει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτοί που χρησιμοποίησαν κατά κόρον την τακτική την αντίθετη ήταν η παράταξη του κυρίου Παπαδόπουλου και κυρίως πολύ λιγότερο απέναντι στην παράταξη τη δική μας. Προφανώς κρατούσαν στη φαρέτρα τους πολλά όπλα για τη δεύτερη Κυριακή εναντίον μας, τα οποία τα είδατε και εδώ με δηλώσεις του ποια ήταν αυτά τα βέλη τα φαρμακερά τα οποία θα μας εξοντώνανε. Τελικά αντί να μας εξοντώσουν, από ό,τι βλέπω, μας εκθιάζουν. Έχετε μας αχίλιοπτέρνα. την υποψήφια. Όλοι έχουμε την αχίλιοπτέρνα. Λοιπόν, θεωρώ ότι η τακτική η οποία ακολουθήθηκε ήταν για να μπορέσουν να πάνε στη δεύτερη Κυριακή, γιατί δεν είναι εύκολο να περάσει στη δεύτερη Κυριακή. Εξάντλησαν λοιπόν όλα τα περιθώρια που είχαν να συκοφαντήσουν, να μιλήσουν εναντίον του κυρίου Μαμσάκου και σήμερα τον εκλιπαρούν προκειμένου να βγει να κάνει μια δήλωση ότι η παράταξη του κυρίου Μαμσάκου στηρίζει τον κύριο Παπαδόπουλο. Στην κυριολεξία τον εκλιπαρούν. Έχετε απόλυτα. Γνωρίζετε κάτι? Βεβαίως, απόλυτα. Και γνωρίζω και εκ των έσω και από έξω. Στη δράμα ζούμε όλοι. Μάλιστα. Λίγο όσον αφορά τις στηρίξεις, είδαν παραδείγματος χάρη τον πρώην Υπουργό και πρώην Δήμαρχο Δράμας, τον κύριο Τζίμα, να στηρίζει επίσημα τον κύριο Παπαδόπουλο. Είδαμε τον
Νίνα Αντιπεριφερειάρχη Κοινωνικής Πολιτικής και Πολιτισμού και πρώην Αντιδήμαρχο Δράμας, τον κύριο Μωυσιάδη, να υποστηρίζει εσάς. Θα θέλατε κάποιο σχόλιο για τις επίσημες υποστηρίξεις? Άμα ρωτούσα εσάς να κάνετε ένα σχόλιο, να φτιάχνα μια φορά εγώ το δημοσιογράφο. Όχι, μην μου βάζετε δύσκολα. Να ρωτούσα εσάς, βλέποντας δύο εικόνες, τι θα απαντούσατε εσείς, αλλά για να μην σας έρω σε δύσκολη, θα απαντήσω εγώ. Δηλαδή, η επανεκκίνηση του κυρίου Παπαδόπουλου χρειάστηκε τον πρώην δήμαρχο που ήταν μέχρι το 2003, άρα 20 χρόνια πριν δήμαρχος και μετέπειτα υπουργός Βόρειας Ελλάδας, Μακεδονίας, Θράκης. Αυτό χρειαζόταν η επανεκκίνηση ή χρειαζόταν νέο αίμα, να το πω έτσι, χωρίς να υποβαθμίζω καθόλου την παρουσία του κυρίου Τζίμα, έτσι. Είναι φίλος, έχουμε πολύ καλή σχέση, αλλά το να επιστρατεύεις τον πρώην δήμαρχο, μάλλον χρησιμοποιώ λάθος λέξη, τον τέος δήμαρχο, τον κύριο Τζίμα, ο οποίος ήταν μέχρι το 2003 και υπουργός Μακεδονίας Θράκης. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι φτάσαμε σε αδιέξοδα, έχουν τελειώσει ό,τι είχαμε να χρησιμοποιήσουμε, εξαντλήθηκαν, δεν υπάρχει τίποτα ως απόθεμα και ερχόμαστε και λέμε έλα εδώ κύριε Τζίμα, πολιτικέ μου φίλε, και βγες και δώσε τη στήριξή σου. Δεν είναι το ίδιο πράγμα με τη στήριξη που έχουμε εμείς από τον κύριο Μωυσιάδη, έναν ενεργεία αντιπεριφερειάρχη κοινωνικής πολιτικής, ο οποίος, όπως θα είδατε, κάτι το οποίο μου το είχε μεταφέρει πολύ πιο πριν, όχι τη στήριξή του, αλλά το τι αποκόμισε όταν πήγε και ανέλαβε αυτό το πόστο της αντιπεριφέρειας. Μου είπε επιλέξει, φίλε, σε αδίκησα. Και σου το λέω τώρα και σου ζητώ συγγνώμη. Αυτό μου είπε ο Άρης ο Μωυσιάδης. Ξέρετε γιατί? Γιατί αυτό που έκανε στην ανάρτηση της δήλωσής του, το οποίο ειλικρινά σας λέω, αυτά που έγραψε τα είδα αναρτημένα. Δεν ήξερα δηλαδή το ότι θα γράψει. Το ότι έγραψε, το ότι επιλέγω, αυτό είναι η κοινωνική πολιτική στο πρόγραμμα την οποία έχουμε και την οποία με εκφράζει και πιστεύω σε αυτό το πρόγραμμα, ήταν γιατί ήδη είχε δει αυτό που υλοποιήθηκε το 2011-2014, το να έχει γίνει το ΚΙΦΗ και το να έχει γίνει το ΚΔΑΠ-ΜΕΑ, όπου αναφέρει ότι υπάρχει μόνο ένα στο Δήμο Νέστου, το οποίο είναι πολύ μικρότερο, και ότι ΚΔΑΠ-ΜΕΑ δεν υπάρχει κανένα στην περιφέρεια. Αυτό σημαίνει ότι ο Δήμος Δράμας στην περίοδο Κυριάκου Χαρακίδη είχε πάει πολλά βήματα μπροστά και στις κοινωνικές υποδομές και στις δράσεις. Λοιπόν, επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο. Έχει μεγάλη διαφορά το ένα με το άλλο. Οι δύο εικόνες δηλαδή είναι εντελώς διαφορετικές. Η μία εικόνα σηματοδοτεί το παλιό και δεν είναι κακό το να είναι παλιό, αλλά να έρχεσαι σήμερα και να μιλάς για επανεκκίνηση. Εσύ ο οποίος 25 χρόνια είσαι στέλεχος στο Δήμο και εμείς είμαστε 3,5 χρόνια ως διοίκηση και εμείς είμαστε το παλιό, νομίζω ότι αυτό το αντιλαμβάνεται ο κάθε δραμηνός πολίτης ότι είναι για γέλια. Δεν μπορεί να το θεωρήσουμε σοβαρή τοποθέτηση, δεν μπορεί να το θεωρήσουμε σοβαρό επιχείρημα για να πάμε την Κυριακή στην κάλπη και να πούμε πάω και ψηφίζω κάτι καινούριο. Δεν μπορεί να είσαι αντιδήμαρχος τεχνικών υπηρεσιών επί σειρά ετών και να βγαίνεις την προηγούμενη περίοδο, τον προηγούμενο χρόνο να πω, γιατί ήταν μια περίοδος μεγάλη προεκλογική, και να κατηγορείς τη Δημοτική Αρχή στην οποία ήσουν στέλεχος, ήσουν αντιδήμαρχος τεχνικών υπηρεσιών, ο πρόεδρος της ΔΕΚΒΟΤΑ, πριν ο πρόεδρος της ΔΕΝΑΔ, αν θυμάμαι καλά, αντιπρόεδρος στην ΔΕΙΑΔ, όπου εν πάση περιπτώσει ήταν οικονομικές επιτροπές και δεν ξέρω εγώ, και να λες τι, γιατί μου είπαν ότι είπε και το κορυφαίο. Δεν ήμουνα πρώτος, ήμουνα δεύτερος. Εγώ δεν ήμουνα πρώτος όταν ήμουν δήμαρχος. Οι δεύτεροι τι κάνανε? Λάντζα. Δεν βγάζανε έργο, δεν παρήγαγαν έργο, δεν δουλεύανε κάθε μέρα. Ποιος εισηγούταν στο δήμαρχο για να γίνουν έργα και δράσεις? Οι αντιδήμαρχοι. Κύριε Χαρακίδη, δεν έχουμε άλλο χρόνο και θέλω 2 τελευταίες ερωτήσεις με σύντομες απαντήσεις. Πρώτον, αν όπως σας είπε ο κύριος Άρης Μωυσιάδης, φίλες αδίκησα, αν σου είπαν κάτι αντίστοιχο κι άλλοι. Και επίσης, γιατί με τον Κυριάκο? Και με αυτές τις 2 ερωτήσεις, με 2 σύντομες απαντήσεις, να κλείνουμε. Μ' αρέσει που σας άρεσε το σλόγγαν, το μότο της παράταξης, γιατί με τον Κυριάκο, μαζί με τον Κυριάκο, άρα γιατί με τον Κυριάκο. Λοιπόν, ναι, το έχουν πει πολλοί. Φαίνεται άλλωστε από τη σύνθεση και την διάρθρωση του ψηφοδελτίου μας πόσα πολλά καινούργια άτομα μπήκαν στην παράταξη,
πόσο διαφορετικοί χώροι εκπροσωπούνται και γεωγραφικοί και κοινωνικοί και επαγγελματικοί στην παράταξη και νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω τίποτα παραπάνω. Τα βλέπουν οι Δραμηνοί και θα πω για άλλη μια φορά στους φίλους μου Δραμηνούς. Μαζί με τον Κυριάκο για δύο πράγματα. Γιατί πρώτον απέδειξε την περίοδο 11-14 τι μπορεί να κάνει χωρίς να είχε εμπειρία στο Δήμο, χωρίς να είχε θητεύσει σε καμία θέση αντιδημάρχου, προέδρου νομικού προσώπου, προέδρου δημοτικής επιχείρησης, βγήκε και έκανε μια πάρα πολύ πετυχημένη περίοδο το 11-14, σε μια περίοδο τη χειρότερη μετά τη μεταπολίτευση οικονομικά, με τα μνημόνια, με τους περιορισμούς, με όλα αυτά τα οποία αρνητικά υπήρχαν τότε. Κάναμε έργα υποδομής τα οποία στο σύνολό τους οι εντάξεις και οι υλοποιήσεις είχαν φτάσει στα 80 εκατομμύρια ευρώ. Κάναμε έργα και δράσεις στον κοινωνικό τομέα τα οποία ήταν υποδειγματικά για τους υπόλοιπους δήμους και αυτά πρέπει να τα λάβει υπόψη του Δραμηνός και να πει ναι μαζί με τον Κυριάκο, γιατί 1η Πρώτου το 2024 ο Κυριάκος ο Χαρακίδης δεν θα είναι μόνος του δήμαρχος, αλλά θα είναι πρώτον μαζί με όλους τους εκλεγμένους συμβούλους του στο Δημοτικό Συμβούλιο και στις κοινότητες, θα είναι μαζί με όλους τους Δραμηνούς και όπως είπε και ο κύριος Παπαδόπουλος και με όλους τους αιρετούς βουλευτές και όλους στο νομό μας, προκειμένου να πάμε να διεκδικήσουμε όχι μόνο για το Δήμο αλλά και για το νομό, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε τις διεκδικήσεις. Έχουμε μείνει πίσω, είτε αφορά τη σύνδεση με την Εγνατία, είτε αφορά τη σιδηροδρομική Εγνατία που επιμένω και θα επιμείνω ότι θα είναι το σύνθημά μας. Άλλωστε το είδατε και στην καμπάνια μου, το πρώτο βίντεο το οποίο έβγαλα ή αφορούσε το σιδηροδρομικό σταθμό της Δράμας. Άρα είμαστε αυτοί οι οποίοι θα με πούμε μια μπροστά, τελευταία φράση. Θα πούμε μπροστά και θα πούμε ελάτε, πάμε αγκαλιασμένοι όλοι μαζί, αφού το πετύχαμε προεκλογικά, να είμαστε όλοι ενωμένοι και να στηρίζεται αυτή η παράταξη από όλους τους Δραμηνούς. Θα πάμε λοιπόν όλοι μαζί για να πετύχουμε αυτό το οποίο έχουμε πετύχει. Θέλω να ευχαριστήσω εσάς που μου δώσατε την ευκαιρία να είμαι σήμερα εδώ, να ευχαριστήσω όλους τους Δραμηνούς και να τους ζητήσω συγγνώμη που πολλές φορές στην προεκλογική περίοδο μπορεί να ενοχλήσαμε με τα τηλέφωνά μας, με τις επισκέψεις μας, αλλά είναι μια προεκλογική περίοδο στην οποία πρέπει να μας ανέχεστε λίγο περισσότερο. Να είστε καλά. Κύριε Χαρακίδη, σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα την έχουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι.